Κάθε μέρα λες «από Δευτέρα θα αλλάξω» και κάθε μέρα κοιμάσαι σχεδόν ο ίδιος άνθρωπος με χθες, κι όμως η ζωή σου μπορεί να αλλάξει σε λιγότερο από μία ανάσα. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό είναι το κοσμικό φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να επαναπρογραμματίσεις γρήγορα την πραγματικότητά σου, όχι σε 10 χρόνια, ούτε όταν έρθει η ώρα, αλλά τώρα. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί ίσως σήμερα καταλάβεις ότι η ζωή σου δεν χρειάζεται χρόνο για να αλλάξει, χρειάζεται παρουσία. Ο χρόνος είναι αμήλικτος, δεν διαπραγματεύεται, δεν ρωτά, δεν σταματά για κανέναν. Είτε κάνεις κάτι, είτε δεν κάνεις τίποτα, τα δευτερόλεπτα συνεχίζουν να γλιστρούν μέσα από τα χέρια σου κι όμως, μέσα σε αυτή την αμήλικτη ροή, κρύβεται μια παράξενη αντίφαση. Η αληθινή μεταμόρφωση μπορεί να συμβεί πιο γρήγορα από όσο ανοιγοκλίνει στα μάτια σου. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η αλλαγή είναι γραμμική. Θέλει χρόνια θεραπείας, αμέτρητες αποτυχίες, χιλιάδες επαναλήψεις. Λέμε «έτσι είμαι εγώ, τέτοιο χαρακτήρα έχω», λες και η προσωπικότητα σου είναι οριστική και αμετάβλητη, αλλά η κβαντική φυσική ψιθυρίζει κάτι πολύ διαφορετικό. Λέει πως αμέτρητες πιθανές εκδοχές του εαυτού σου υπάρχουν ήδη σαν σκιές γύρω σου και περιμένουν τη στιγμή που θα τις επιλέξεις. Το ερώτημα δεν είναι αν μπορείς στα αλήθεια να αλλάξεις, αλλά αφού ο χρόνος θα περάσει έτσι κι αλλιώς, σε ποια πραγματικότητα επιτρέπεις να σε κουβαλήσει? Σε λίγο θα δούμε πώς ακριβώς κουμπώνει αυτό στην καθημερινότητά σου. Προς το παρόν, ας κάνουμε ένα βήμα πίσω. Η αίσθηση ότι ο χρόνος τελειώνει είναι ίσως η πιο βαθιά ανθρώπινη αγωνία. Κάθε μέρα που περνά, κουβαλά μέσα της μία σιωπηλή υπενθύμηση ότι τίποτα δεν μένει όπως είναι, κι όμως εμείς συχνά μένουμε όπως ακριβώς είμαστε, ακίνητοι μέσα σε συνήθειες, σε φόβους, σε γνωστές διαδρομές που επαναλαμβάνονται μηχανικά. Ο χρόνος προχωρά και εμείς ζούμε σαν να περιμένουμε το κατάλληλο δευτερόλεπτο για να ζήσουμε πραγματικά, σαν να υπάρχει κάπου στο μέλλον μία ιδανική στιγμή για να πάρουμε την απόφαση που σήμερα αναβάλουμε. Κι όμως μέσα σε αυτό το αμήλικτο ρεύμα υπάρχει ένα παράδοξο που λίγοι βλέπουν. Ο χρόνος μπορεί να μοιάζει σταθερός, αλλά η ζωή δεν αλλάζει με τον ρυθμό του. Δεν χρειάζεται να τρέχεις παράλληλα με τα λεπτά και τις ώρες για να αλλάξεις την τροχιά σου. Η αληθινή μεταμόρφωση συμβαίνει συχνά απότομα, αστραπιαία, μέσα σε μια εσωτερική στιγμή που δεν υπακούει στη λογική της γραμμικότητας. Μια σκέψη, μια επίγνωση, ένα αρκετά ως εδώ, ένα τώρα αλλάζω, μπορεί να μετακινήσει τις πλάκες της πραγματικότητας πιο γρήγορα από όσο θα έκανε ένας χρόνος γεμάτος προσπάθεια. Οι περισσότεροι όμως δεν εμπιστεύονται αυτή την πιθανότητα, δεν πιστεύουν ότι μπορούν να αλλάξουν γρήγορα, όχι επειδή δεν έχουν τη δύναμη, αλλά επειδή κανείς δεν τους την έδειξε ποτέ. Από μικροί εκπαιδευτήκαμε να θεωρούμε πως η αλλαγή είναι ένας αργός αγώνας, μια μακρά διαδικασία επανάληψης, μια διαδρομή γεμάτη κόπο και πόνο. Μας είπαν ότι χρειάζεται να περάσουν μήνες για να δεις πρόοδο, χρόνια για να νιώσεις διαφορά, ολόκληρες εποχές μέχρι να σταθείς σε μια νέα ταυτότητα. Έτσι, όταν μια εσωτερική αλλαγή γίνεται γρήγορα, την ονομάζουμε τύχη ή στιγμιαία έμπνευση, λες και η ίδια μας η ψυχή δεν μπορεί να μετατοπιστεί ακαριαία. Στην πραγματικότητα δεν είναι ο χρόνος που καθορίζει την αλλαγή, αλλά η συνείδηση που τον παρατηρεί. Όταν το επίκεντρο σου αλλάζει, όταν αλλάζει το σημείο από το οποίο βλέπεις τον εαυτό σου και τον κόσμο, τότε αλλάζει και η πραγματικότητα που επιλέγεις να βιώνεις. Όχι σιγά σιγά, αλλά άμεσα. Σαν να αλλάζεις ραδιοφωνικό σταθμό. Σαν να περνάς σε μια διαφορετική συχνότητα όπου υπάρχει μια διαφορετική εκδοχή σου, πιο αληθινή, πιο ζωντανή, πιο συντονισμένη με όσα επιθυμείς. Κι έτσι, το μεγάλο ερώτημα δεν είναι αν μπορείς να αλλάξεις γρήγορα, αλλά το εξής.
Αφού ο χρόνος ούτως ή άλλως θα περάσει, σε ποια πραγματικότητα επιτρέπεις να σε μεταφέρει? Μας έμαθαν να πιστεύουμε πως η αλλαγή είναι πάντα ένας ανήφορος. Ότι για να γίνεις ένας διαφορετικός άνθρωπος πρέπει να ανέβεις σε ένα βουνό γεμάτο κόπο, πειθαρχία, δυσκολίες και συνεχείς δοκιμασίες. Ότι ό,τι αξίζει έρχεται με πόνο. Και χωρίς να το καταλάβουμε, αρχίζουμε να δομούμε μία ταυτότητα βασισμένη στο «είναι δύσκολο», «θέλει χρόνια», «έτσι είναι η ζωή». Έτσι, όταν σκεφτόμαστε μία αλλαγή, δεν βλέπουμε ποτέ το μονοπάτι, βλέπουμε μόνο το βάρος της. Γι' αυτό και πολλοί άνθρωποι παραιτούνται πριν καν ξεκινήσουν, όχι επειδή δεν μπορούν, αλλά επειδή φαντάζονται πως η διαδρομή είναι μεγαλύτερη από όσο αντέχουν. Ποτέ όμως δεν αναρωτιούνται αν αυτή η εικόνα είναι αληθινή, γιατί κάπου ανάμεσα στις υποθέσεις μας και στις πεποιθήσεις μας κρύβεται η πιο παράξενη αλήθεια. Κάθε βουνό έχει και μία κρυφή πόρτα. Μία λεπτή, σχεδόν αόρατη δίωδο, που δεν χρειάζεται να την ανέβεις, αλλά να την δεις. Αυτό το μονοπάτι δεν το βρίσκεις όταν κουράζεσαι αρκετά, ούτε όταν περάσουν χρόνια. Το βρίσκεις όταν αλλάζει η αντίχησή σου. Όταν η συχνότητα μέσα σου αλλάζει πιο γρήγορα από όσο μπορεί να αλλάξει η λογική σου. Όταν κάτι μέσα σου βαθιά μετατοπίζεται, όχι από κόπο, αλλά από συνειδητότητα. Η κβαντική φυσική λέει ότι τα σωματίδια μπορούν να υπάρχουν σε αμέτρητες πιθανές καταστάσεις μέχρι τη στιγμή που κάποιος τα παρατηρεί. Μόλις παρατηρηθούν, η πιθανότητα γίνεται μορφή. Η ζωή λειτουργεί με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Κάθε πιθανή εκδοχή σου υπάρχει ήδη στο πεδίο των δυνατοτήτων ο θεραπευμένος εαυτός σου, ο πιο ελεύθερος εαυτός σου, ο πιο θαραλέος, ο πιο γαλήνιος, ο πιο πλήρης. Δεν είναι φαντασία. Είναι πιθανότητες που περιμένουν να καταρρεύσουν σε πραγματικότητα τη στιγμή που τις επιλέγεις. Το μόνο που χρειάζεται για να αλλάξουν είναι η προσήλωσή σου. Η στιγμή που λες «Προτιμώ αυτόν τον δρόμο, προτιμώ αυτόν τον άνθρωπο που μπορώ να γίνω», αλλά οι περισσότεροι δεν τον βλέπουν αυτόν τον δρόμο, όχι γιατί δεν υπάρχει, αλλά γιατί η συνείδησή τους είναι τόσο εθισμένη στη δυσκολία που δεν μπορεί να αναγνωρίσει την ευκολία όταν εμφανίζεται. Μια εύκολη λύση μοιάζει επικίνδυνη. Μια γρήγορη μετατόπιση μοιάζει ψευδαίσθηση. Μια στιγμή κατανόησης μοιάζει καλή για λίγο, αλλά θα χαθεί. Ο νους εμπιστεύεται το γνώριμο, ακόμα και όταν το γνώριμο δεν είναι υπέρ μας. Και εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Η κρυφή πόρτα της αλλαγής δεν ανοίγει με κόπο, ανοίγει με προσδοκία. Με την προθυμία να δεχτείς ότι η ζωή μπορεί να αλλάξει πιο γρήγορα από όσο νομίζεις. Ότι δεν χρειάζεται να κουβαλάς το βάρος μιας ταυτότητας απλώς επειδή την κουβαλούσες χθες. Ότι ο πιο σύντομος δρόμος προς την κορυφή δεν είναι πάντα το ανέβασμα. Μερικές φορές είναι η συνειδητή επιλογή να περάσεις από μέσα. Και τότε γεννιέται το μεγάλο ερώτημα. Αν σήμερα εμφανιζόταν μπροστά σου αυτή η κρυφή πόρτα, θα τολμούσες να την ανοίξεις? Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή όπου συνειδητοποιείς πως δεν σε κουράζει αυτό που κάνεις, αλλά ο τρόπος που το σκέφτεσαι. Δεν σε βαραίνει τόσο η πραγματικότητα, όσο η εσωτερική της ταλάντωση, σαν ένα εκρεμές που πηγαινοέρχεται χτυπώντας τις ίδιες πλευρές ξανά και ξανά. Και εσύ, εγκλωβισμένος στη διαδρομή του, νιώθεις πως δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο από το να ακολουθείς την κίνηση. Αμφιβολία, προσπάθεια, απογοήτευση, ξανά προσπάθεια, ένας κύκλος που μοιάζει ατελείωτος. Αλλά αυτό το εκρεμές κρύβει ένα μυστικό που ελάχιστοι παρατηρούν. Όσο και αν κινείται, υπάρχει ένα σημείο πάνω του που μένει πάντα ακίνητο. Το σημείο από το οποίο κρέμεται. Το σημείο που δεν συμμετέχει στην ταλάντωση. Το σημείο που δεν πάει πέρα δόθε. Εκεί, στο αμετακίνητο κέντρο, δεν υπάρχει χρόνος. Υπάρχει μόνο παρουσία. Και η παρουσία είναι το μόνο μέρος όπου μπορεί να γεννηθεί μια αληθινή αλλαγή. Οι άνθρωποι συνήθως προσπαθούν να αλλάξουν από το άκρο του εκκρεμούς που κινείται αέναα, από τον πανικό, τον πόνο, την ένταση, τη βιασύνη.
προσπαθούν να τρέξουν πιο γρήγορα από τις συνήθειές τους, να πολεμήσουν τις σκέψεις τους, να πείσουν τον εαυτό τους ότι αυτή τη φορά θα είναι διαφορετικά. Αλλά όσο βρίσκεσαι στα άκρα, η ταλάντωση σε κερδίζει, η μία κίνηση σε σπρώχνει στην άλλη και στο τέλος επιστρέφεις πάντα εκεί από όπου ξεκίνησες. Η πραγματική μετατόπιση δεν συμβαίνει στα άκρα. Συμβαίνει όταν αποφασίζεις να γυρίσεις στο κέντρο, στο σημείο της καθαρής παρατήρησης. Εκεί όπου δεν είσαι πια παγιδευμένος στην ταλάντωση των σκέψεων και των συναισθημάτων σου, αλλά γίνεσαι ο παρατηρητής τους. Από εκεί το εκρεμές της ζωής σου μπορεί να συνεχίσει να κινείται, αλλά εσύ δεν κουνιέσαι μαζί του. Εσύ αρχίζεις να βλέπεις καθαρά τι σε τραβά προς τα πού και κυρίως γιατί. Σε αυτό το σημείο ο χρόνος αλλάζει υφή. Δεν κυλά με την ίδια βιασύνη. Δεν σε κυνηγά. Γίνεται απλώς ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο επιλέγεις πώς να υπάρξεις. Και άκου το πιο εντυπωσιακό. Η ίδια η πραγματικότητα αρχίζει να ανταποκρίνεται διαφορετικά όταν επιστρέφεις σε αυτό το κέντρο. Μια απόφαση που παίρνεις εκεί, μια πρόθεση που σχηματίζεις εκεί, μια αναπνοή που επιτρέπεις εκεί, έχει πολλαπλάσια δύναμη από 1000 αποφάσεις που παίρνονται στα άκρα. Γιατί στο κέντρο δεν είσαι ο άνθρωπος που παλεύει να αλλάξει. Στο κέντρο είσαι ο άνθρωπος που επιλέγει να αλλάξει. Και αυτό είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Γιατί όταν σταματήσεις να κυνηγάς την αλλαγή μέσα στο θόρυβο και αρχίσεις να την γεννάς μέσα στη σιωπή, τότε η πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή παρά να μετακινηθεί μαζί σου. Η αλλαγή δεν γίνεται πια με δύναμη, γίνεται με ευθυγράμμιση. Και κάπου εκεί γεννιέται η ανατριχιαστική αλήθεια. Ίσως δεν χρειάζεται να αλλάξεις τα πάντα, ίσως χρειάζεται μόνο να βρεις το ακίνητο σημείο μέσα σου, από όπου μπορείς να αλλάξεις τα πάντα. Υπάρχει ένα σημείο όπου η αλλαγή πάβει να είναι φιλοσοφία και γίνεται μηχανισμός. Κάτι μετρήσιμο. Κάτι που δεν απαιτεί πίστη, αλλά κατανόηση. Αν μπορούσες να δεις τον εαυτό σου όχι ως προσωπικότητα, αλλά ως σύστημα συχνοτήτων, θα καταλάβαινες γιατί η πραγματικότητά σου αλλάζει τόσο αργά ή τόσο γρήγορα. Όλα εξαρτώνται από ένα πράγμα, τη συνοχή. Φαντάσου 2 κουρδιστικά όργανα διαπασών. Χτύπα το ένα. Αν το δεύτερο είναι κουρδισμένο στην ίδια νότα, αρχίζει να δονείται αμέσως, χωρίς να το αγγίξεις. Όχι μετά από μήνες μαθημάτων μουσικής, όχι μετά από προσπάθεια. Αμέσως. Γιατί? Γιατί λειτουργούν στο ίδιο συχνοτικό πεδίο. Συντονίζονται. Το ίδιο κάνει και ο εγκέφαλός σου. Το ίδιο και το νευρικό σου σύστημα. Το ίδιο και το ενεργειακό σου πεδίο. Όταν η σκέψη σου λέει «θέλω να αλλάξω», αλλά το σώμα σου κουβαλά άγχος και το συναίσθημά σου κουβαλά φόβο, τότε η νότα σου είναι ασυνεπής. Το σύστημα δεν μπορεί να συντονιστεί. Η επιθυμία πάει προς μία κατεύθυνση, η ενέργεια προς μία άλλη. Όσο και αν προσπαθείς, η πραγματικότητά σου λαμβάνει ένα μπερδεμένο σήμα και σου επιστρέφει ακριβώς αυτό. Σύγχυση, στασιμότητα, επανάληψη. Η άμεση αλλαγή συμβαίνει μόνο όταν οι 3 νόμοι σου ευθυγραμμίζονται: νους, συναίσθημα, σώμα. Αυτή η κατάσταση ονομάζεται συνοχή, coherence, και είναι πολύ πιο ισχυρή από οτιδήποτε μπορεί να δημιουργήσει η δύναμη της θέλησης. Στη συνοχή ο εγκέφαλος μπαίνει σε πιο οργανωμένα μοτίβα. Η καρδιά εκπέμπει ένα σταθερό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Η αναπνοή αλλάζει ρυθμό. Η χημεία του σώματος προσαρμόζεται. Και τότε το πεδίο γύρω σου λαμβάνει ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Αυτός είναι ο νέος μου εαυτός. Αυτός ο μηχανισμός λειτουργεί ήδη μέσα σου. Απλώς τις περισσότερες φορές ενεργοποιείται προς το παρελθόν σου. Μια παλιά ανάμνηση, μια σκέψη φόβου, ένα στιγμιαίο άγχος αρκούν για να αλλάξουν την αναπνοή σου, τον καρδιακό ρυθμό σου, το χημικό προφίλ του σώματός σου σε δευτερόλεπτα. Δεν χρειάζεται χρόνος για να επανενεργοποιηθεί ένα τραύμα, άρα δεν χρειάζεται χρόνος για να ενεργοποιηθεί και μια νέα πραγματικότητα. Το πεδίο δεν ξεχωρίζει ανάμεσα στο πραγματικό και στο βιώσιμο. Αν νιώσεις κάτι αρκετά καθαρά, γίνεται σήμα.
Αν το σήμα είναι καθαρό, γίνεται κώδικας. Και αν ο κώδικας είναι συνεπής, γίνεται εμπειρία. Αυτό σημαίνει πως η αλλαγή δεν χρειάζεται να είναι σταδιακή, μπορεί να είναι άμεση. Όχι επειδή η ζωή υποχωρεί, αλλά επειδή ο συντονισμός σου αλλάζει σε ένα μόνο λεπτό. Και τότε έρχεται η κρίσιμη ερώτηση, η πιο σημαντική από όλες. Αν ο μηχανισμός της άμεσης μετατόπισης λειτουργεί ήδη μέσα σου κάθε μέρα, μήπως το μόνο που μένει είναι να τον χρησιμοποιήσεις συνειδητά προς την κατεύθυνση που θέλεις? Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι αλλάζουν επειδή το κατάλαβαν. Διαβάζουν ένα βιβλίο, βλέπουν ένα βίντεο, ακούνε μια ιδέα που τους συγκλονίζει και νιώθουν για μια στιγμή πως όλα βγάζουν νόημα, λες και ο κόσμος ανοίγει για λίγο. Αλλά μερικές ώρες μετά επιστρέφουν στις ίδιες σκέψεις, στα ίδια ένστικτα, στα ίδια μοτίβα. Όχι επειδή δεν το κατάλαβαν, αλλά επειδή η κατανόηση δεν είναι μεταμόρφωση. Υπάρχει μια μεγάλη παγίδα εδώ. Νομίζουμε ότι η σκέψη αλλάζει τη ζωή μας, αλλά δεν την αλλάζει. Η σκέψη μπορεί να δείχνει τον δρόμο, αλλά η δόνηση είναι εκείνη που τον διανύει. Ο νους σου μπορεί να γνωρίζει την αλήθεια, αλλά αν το σώμα σου συνεχίζει να εκπέμπει φόβο, αμφιβολία, άγχος ή έλλειψη, τότε η πραγματικότητα ανταποκρίνεται σε αυτό, όχι στις ιδέες σου. Κάθε σκέψη συνοδεύεται από μία χημική αντίδραση, κάθε συναίσθημα από μία συχνότητα, κάθε επανάληψη από ένα μοτίβο στο νευρικό σου σύστημα. Έτσι χτίζεται η ταυτότητα, όχι από λέξεις, αλλά από βιολογία. Και γι' αυτό η αλλαγή δεν συμβαίνει επειδή διάβασες κάτι σοφό, αλλά επειδή οι σκέψεις, τα συναισθήματα και η αναπνοή σου άρχισαν να παίζουν σε νέα νότα. Η καρδιά σου παίζει τεράστιο ρόλο εδώ. Είναι η μεγαλύτερη πηγή ηλεκτρομαγνητικού πεδίου στο σώμα. Όταν η καρδιά είναι σε κατάσταση σύγχυσης, το σήμα που εκπέμπεις προς τον κόσμο είναι θολό, διαλυμένο, γεμάτο αντιφάσεις. Αλλά όταν η καρδιά και ο εγκέφαλος συντονίζονται μέσω αναπνοής, συγκίνησης ή στιγμιαίας αλήθειας, τότε το σώμα γίνεται σαν ένας πομπός καθαρής δόνησης. Μπαίνεις σε μια κατάσταση που η επιστήμη ονομάζει καρδιοεγκεφαλική συνοχή. Μια κατάσταση όπου το σύστημά σου εκπέμπει ένα ενιαίο καθαρό μήνυμα προς το πεδίο. Εκεί γεννιέται αυτό που πολλοί αποκαλούν θαύμα. Αλλά δεν είναι θαύμα. Είναι φυσική. Είναι βιολογία. Είναι το σύστημά σου που επιτέλους λειτουργεί σαν ένα. Όταν συγκινείσαι βαθιά από κάτι που θες, όταν το νιώσεις στο στομάχι σου, στο στήθος σου, στα χέρια σου, τότε το σώμα αρχίζει να κωδικοποιεί αυτή τη νέα κατάσταση. Το λέμε δονητική κωδικοποίηση. Η στιγμή που η επιθυμία σου δεν είναι πια μια σκέψη, αλλά μια συχνότητα. Όχι φαντασία, αλλά ένα εσωτερικό γεγονός. Γι' αυτό και πολλές φορές έχεις νιώσει μια απότομη αλλαγή μετά από μια μεγάλη συνειδητοποίηση, μια αποκάλυψη, μια έντονη συγκίνηση. Γιατί εκείνη η στιγμή ήταν τόσο ισχυρή που επανέγραψε τον εσωτερικό σου κώδικα σε λίγα δευτερόλεπτα. Αλλά αν δεν σταθεροποιηθεί, αν δεν ενσαρκωθεί, αν δεν γίνει καθημερινή δόνηση, τότε το παλιό μοτίβο σε τραβά πίσω. Όχι επειδή είναι πιο δυνατό, αλλά επειδή είναι πιο γνώριμο. Το ζητούμενο λοιπόν δεν είναι να καταλάβεις κάτι νέο. Είναι να μην μπορείς πια να βιώνεις τον εαυτό σου όπως πριν. Και αυτό δεν το καταφέρνει η σκέψη, το καταφέρνει η δόνηση. Η ζωή σου δεν αλλάζει όταν μάθεις, αλλάζει όταν δονείσαι διαφορετικά. Υπάρχει μια στιγμή στην ημέρα όπου, χωρίς να το ξέρεις, βρίσκεσαι πιο κοντά στην αλλαγή από ποτέ. Η στιγμή της αναπνοής. Όχι η μηχανική αναπνοή που κάνεις όλη μέρα χωρίς σκέψη, αλλά η συνειδητή, ζωντανή αναπνοή που κουμπώνει στην καρδιά σου. Αυτή η απλή πράξη είναι ο πιο άμεσος τρόπος να αλλάξεις τη δόνησή σου. Όχι σε ώρες, αλλά σε δευτερόλεπτα. Η αναπνοή είναι η γέφυρα ανάμεσα στο σώμα σου και το πεδίο. Είναι το σημείο όπου η βιολογία συναντά την ενέργεια και η ενέργεια συναντά την πρόθεση.
Αλλά πριν δοκιμάσεις την τεχνική, χρειάζεται μία μικρή διακοπή μοτίβου. Σταμάτα για μια στιγμή. Αν μπορείς, άφησε τους ώμους σου να χαλαρώσουν. Άφησε το σαγόνι σου να πέσει ελαφρά και βάλε το χέρι σου στο στήθος, εκεί όπου νιώθεις τον παλμό σου, μόνο που αυτή τη φορά δεν θα αναπνεύσεις με το στήθος, θα αναπνεύσεις μέσα στην καρδιά. Πάρε μία αργή, βαθιά εισπνοή, σαν να τραβάς τον αέρα κατευθείαν μέσα στον χώρο, πίσω από το στέρνο, σαν να γεμίζει το κέντρο του στήθους σου φως, όχι αέρα. Κράτα την αναπνοή σου για μία στιγμή, όχι με ένταση, αλλά με την αίσθηση πως όλο το σύμπαν αναστέλει για λίγο την κίνησή του μαζί σου και έπειτα άφησε την εκπνοή να κυλήσει αργά, μακριά, σαν να λιώνει κάτι που έχεις κρατήσει για πολύ. Αυτή η εισπνοή, παύση, εκπνοή είναι κάτι περισσότερο από αναπνοή, είναι εντολή. Τώρα, στη διάρκεια αυτής της αναπνοής έρχεται το κρίσιμο κομμάτι, το συναίσθημα. Όχι η εικόνα, ούτε η σκέψη, μόνο το συναίσθημα. Τη στιγμή που η καρδιά γεμίζει με αέρα, κάλεσε μέσα σου την αίσθηση της πραγματικότητας που θέλεις. Όχι πως μοιάζει, πως νιώθει. Αν θέλεις αυθονία, νιώσε την ανακούφιση του «είμαι ασφαλής». Αν θέλεις θεραπεία, νιώσε το σώμα ελαφρύ, καθαρό, ανοιχτό. Αν θέλεις αγάπη, νιώσε τη ζεστασιά, την απαλότητα, την οικειότητα στο στήθος σου. Αν θέλεις ελευθερία, νιώσε το άνοιγμα, το χώρο, την επέκταση. Μην προσπαθήσεις να το φανταστείς. Άφησέ το να παραχθεί μόνο του, να αναδυθεί από μέσα όπως αναδύεται μία ανάμνηση, γιατί αυτό που κάνεις τώρα δεν είναι οραματισμός, είναι δονητική κωδικοποίηση. Η αναπνοή δίνει εντολή στο νευρικό σου σύστημα. Το συναίσθημα δίνει εντολή στο πεδίο και όταν αυτά τα δύο συγχρονίζονται, η πραγματικότητά σου λαμβάνει ένα σήμα τόσο καθαρό που δεν μπορεί να το αγνοήσει. Μία μόνο τέτοια αναπνοή μπορεί να μετακινήσει όλο σου τον εσωτερικό μηχανισμό και 3 τέτοιες αναπνοές την ημέρα είναι αρκετές για να χτίσουν νέο νευρονικό μονοπάτι. Όχι επειδή επαναλαμβάνεις κάτι πολλές φορές, αλλά επειδή το αισθάνεσαι έντονα λίγες φορές. Η αλλαγή δεν χρειάζεται διάρκεια. Χρειάζεται ένταση παρουσίας και σε αυτή τη μία, μονάχα μία συγκεντρωμένη αναπνοή, ο εαυτός που θέλεις να γίνεις αρχίζει να εγκαθίσταται μέσα σου. Κάθε φορά που αναπνέεις συνειδητά μέσα στην καρδιά, κάτι βαθύτερο από ένα συναίσθημα αλλάζει μέσα σου. Κάτι που δεν φαίνεται αμέσως στην επιφάνεια, αλλά μετατοπίζει αθόρυβα το θεμέλιο της ύπαρξής σου, ο εγκέφαλός σου, αυτό το πολύπλοκο σύστημα νευρονικών συνδέσεων. Δεν λειτουργεί με βάση την λογική σου. Λειτουργεί με βάση ό,τι επαναλαμβάνεις και ό,τι αισθάνεσαι. Και όταν 2 νευρώνες πυροδοτούνται μαζί ξανά και ξανά, χτίζουν έναν δρόμο, ένα νευρονικό μονοπάτι, ένα εσωτερικό ναι σε ό,τι βιώνεις. Γι' αυτό τόσα χρόνια είναι τόσο εύκολο να επιστρέφεις στα ίδια μοτίβα, όχι επειδή είσαι αδύναμος, αλλά επειδή οι νευρώνες σου έχουν μάθει να παίζουν την ίδια μελωδία. Άγχος, αμφιβολία, υπερανάλυση, αυτόματες αντιδράσεις είναι η μουσική που ξέρουν. Όμως η αναπνοή της καρδιάς αλλάζει τη μουσική. Έστω για λίγα δευτερόλεπτα τον πρώτο καιρό δημιουργείς ένα νέο συντονισμό, μία νέα νότα, ένα νέο μονοπάτι. Στην αρχή το νέο μονοπάτι είναι εύθραυστο, είναι σαν ένα λεπτό ίχνος πάνω στο χιόνι. Αν δεν το ακολουθήσεις ξανά, χάνεται, αλλά κάθε φορά που επιλέγεις την καρδιοεγκεφαλική συνοχή, αυτό το ίχνος βαθαίνει. Κάθε συνειδητή αναπνοή χαράζει έναν δρόμο πιο καθαρό. Και μετά από λίγο, το παλιό μονοπάτι, το γνώριμο, το αυτόματο, αρχίζει να χάνει τη δύναμή του όχι με πόλεμο, με εγκατάλειψη. Δεν το χρησιμοποιείς πια. Και ό,τι δεν χρησιμοποιείς, σβήνει. Αυτός είναι ο τρόπος που ο εγκέφαλος επαναπρογραμματίζεται. Με μικρές, επαναλαμβανόμενες στιγμές συνείδησης που έχουν μεγαλύτερη ένταση από το παλιό σου ασυνείδητο, δεν χρειάζεται μία τεράστια αλλαγή. Χρειάζεται πολλές μικρές μετατοπίσεις που ο εγκέφαλος αρχίζει να θεωρεί νέο κανονικό και τότε αρχίζεις να το παρατηρείς στην καθημερινότητα.
Ξυπνάς λίγο πιο ήρεμος, αντιδράς λίγο πιο αργά και λίγο πιο συνειδητά. Ένα παλιό trigger σε επηρεάζει λιγότερο. Μια σκέψη που κάποτε σε παρέσυρε, τώρα απλώς περνά μπροστά σου και χάνεται. Η καρδιά σου δεν τρεμοπαίζει όπως πριν. Η αναπνοή σου δεν γίνεται κόμπος. Οι μύες σου δεν συσπώνται ακαριέα. Αντί να ζεις το αυτόματο, αρχίζεις να ζεις το επιλεγμένο, στο τώρα αποφασίζω. Και αυτό είναι η πιο βαθιά μορφή ελευθερίας. Από αυτό το σημείο και μετά, κάτι ακόμη πιο όμορφο συμβαίνει. Οι συγχρονικότητες, εκείνες οι μικρές συμπτώσεις που μοιάζουν πολύ συγκεκριμένες για να είναι τυχαίες. Οι σωστοί άνθρωποι εμφανίζονται. Οι πόρτες ανοίγουν. Οι λύσεις φτάνουν λίγο πριν κουραστείς ξανά. Το σύμπαν αρχίζει να σου απαντά όχι επειδή άλλαξε εκείνο, αλλά επειδή άλλαξες εσύ το σήμα που εκπέμπεις. Η πραγματικότητα, όσο περίεργο και αν ακούγεται, δεν είναι μια σταθερή κατασκευή, είναι ένας καθρέφτης. Και μόλις ο καθρέφτης αρχίσει να αντανακλά μια πιο γαλήνια, πιο σταθερή, πιο συνειδητή εκδοχή σου, δεν μπορείς πια να ζήσεις όπως πριν. Το παλιό μοτίβο καταραίει, όχι επειδή το πολέμησες, αλλά επειδή το ξεπέρασες. Κάποια στιγμή όμως ανακαλύπτεις κάτι ακόμη πιο παράξενο. Όσο περισσότερο προσπαθείς να αλλάξεις γρήγορα, τόσο πιο πολύ αργεί η αλλαγή. Και όσο λιγότερο μετράς τον χρόνο, τόσο πιο άμεσα αρχίζει η μεταμόρφωση. Είναι σαν να ζεις σε δύο διαφορετικά μοντέλα πραγματικότητας, στο γραμμικό μοντέλο του πόσο καιρό θα πάρει και στο κβαντικό μοντέλο του πότε είμαι ευθυγραμμισμένος. Το πρώτο σε φυλακίζει, το δεύτερο σε ελευθερώνει. Γιατί η αλήθεια είναι πως η αλλαγή δεν γίνεται γρήγορα. Η αλλαγή γίνεται έξω από τον χρόνο. Σκέψου μια στιγμή στη ζωή σου όπου ένιωσες απόλυτη ροή. Μπορεί να ήταν όταν δημιουργούσες κάτι, όταν περπατούσες στη φύση, όταν ερωτεύτηκες, όταν γέλασες μέχρι δακρύων, όταν χόρεψες χωρίς σκέψη, όταν για λίγο χάθηκες σε αυτό που βίωνες. Εκείνες οι στιγμές είχαν κάτι κοινό. Ο χρόνος εξαφανίστηκε. Ο νους σταμάτησε να μετρά, να κρίνει, να προβλέπει. Και εσύ απλώς ήσουν. Αυτό το βίωμα, που η νευροεπιστήμη ονομάζει transient hypofrontality, δηλαδή προσωρινή σιγή του μέρους του εγκεφάλου που μετρά τον χρόνο, είναι η πιο ισχυρή μορφή παρουσίας. Εκεί μέσα σε αυτό το άχρονο σημείο συμβαίνουν τα μεγαλύτερα κβαντικά άλματα, οι στιγμιαίες διάβγειες, οι ξαφνικές αποφάσεις, οι εσωτερικές μετατοπίσεις που αλλάζουν πορεία ζωής. Γιατί μόνο όταν σταματήσεις να κοιτάς την πρόοδο με το ρολόι, μπορείς να τις επιτρέψεις να συμβεί. Η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται στον αριθμό των ημερών. Ανταποκρίνεται στην ποιότητα του τώρα σου. Και όσο αυτή η ποιότητα αλλάζει, όσο γίνεσαι πιο παρόν, πιο συντονισμένος, πιο κέντρο εκρεμούς αντί για άκρο, τόσο ο χρόνος πάβει να έχει εξουσία πάνω σου. Δεν σε αγχώνει, δεν σε κυνηγά, δεν σε απειλεί, δεν σε περιορίζει. Γίνεται ένας καμβάς πάνω στον οποίο προβάλλεις την εσωτερική σου συχνότητα. Τώρα οδηγείσαι σε μια βαθιά κατανόηση, το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε κάποιο μελλοντικό εαυτό σου. Ανταποκρίνεται στην παρούσα συχνότητά σου. Και αν η παρούσα συχνότητα είναι καθαρή, ευθυγραμμισμένη, γεμάτη από το συναίσθημα του «ήδη είμαι», τότε η πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή παρά να αντανακλά αυτό. Δεν χρειάζεται να περιμένεις το μέλλον. Το μέλλον μετακινείται προς τα σένα. Γι' αυτό οι μεγαλύτερες αλλαγές συμβαίνουν όταν σταματήσεις να κάνεις πρακτικές για να φτάσεις κάπου και αρχίσεις να ζεις σαν να βρίσκεσαι ήδη εκεί. Η άχρονη παρουσία δεν είναι φιλοσοφία, είναι λειτουργικό σύστημα. Μόλις γευτείς έστω και για λίγο αυτή την κατάσταση, η παλιά σου χρονογραμμή δεν μπορεί πλέον να σε κρατήσει, την ξεπερνάς. Όχι με ταχύτητα, με ευθυγράμμιση. Κάποια στιγμή καταλαβαίνεις πως η πρακτική δεν είναι πια άσκηση. Είναι τρόπος ύπαρξης. Δεν περιμένεις την κατάλληλη στιγμή για να ευθυγραμμιστείς, ευθυγραμμίζεσαι μέσα στη στιγμή, δεν ψάχνεις χρόνο για να συνδεθείς με τον εαυτό σου.
βρίσκεις τον εαυτό σου μέσα στο χρόνο και τότε η αλλαγή πάβει να είναι στόχος. Γίνεται φυσική συνέπεια του ποιος είσαι όταν δεν προσπαθείς. Οι περισσότεροι όμως ζουν την πνευματική τους πορεία με το μοντέλο όταν χρειαστεί. Κάνουν πρακτικές όταν πονάνε, όταν καταραίουν, όταν νιώθουν χαμένοι, αλλά όχι όταν νιώθουν καλά. Όχι όταν η μέρα κυλά ομαλά. Όχι όταν απέχουν από το χάος. Έτσι όμως η νέα συχνότητα δεν σταθεροποιείται ποτέ. Αν την ενεργοποιείς μόνο στις στιγμές κρίσης, τότε συνδέεις την αλλαγή με την ανάγκη, όχι με την ταυτότητα. Η πραγματική μεταμόρφωση ξεκινά όταν η πρακτική γίνεται βασική λειτουργία, όχι εργαλείο διάσωσης. Όταν πριν απαντήσεις σε ένα μήνυμα παίρνεις μια αναπνοή από καρδιάς. Όταν πριν πεις μια κουβέντα στον εαυτό σου, νιώθεις πρώτα αν εκείνη η κουβέντα ταιριάζει στη συχνότητα του νέου σου εαυτού. Όταν πριν κάνεις μια επιλογή, αναρωτιέσαι όχι τι πρέπει, αλλά τι με ευθυγραμμίζει. Είναι μικρά πράγματα που χτίζουν έναν νέο κόσμο. Η παύση ενός δευτερολέπτου πριν αντιδράσεις. Μια ήσυχη εισπνοή αντί για ένα αυτόματο ξέσπασμα. Ένα «ας το δω αλλιώς» αντί για ένα «πάλι τα ίδια». Κάποιος μπορεί να τα θεωρήσει ασήμαντα, αλλά στη γλώσσα του εγκεφάλου αυτές οι μικρές μετατοπίσεις είναι επαναστατικές. Κάθε φορά που αλλάζεις το μοτίβο της αντίδρασής σου, ακόμα και κατά 1/1000, ο εγκέφαλος γράφει «νέος δρόμος». Και όταν αυτό επαναληφθεί αρκετές φορές, όχι με δύναμη, αλλά με επίγνωση, τότε το νέο μονοπάτι γίνεται ο νέος κανόνας και μια μέρα ξυπνάς και συνειδητοποιείς πως δεν χρειάζεται να προσπαθείς πια να είσαι ο νέος εαυτός σου. Είσαι. Τα triggers που κάποτε σε αναστάτωναν, τώρα σε αγγίζουν σαν μικροί ψίθυροι. Τα πράγματα που κάποτε σε έκαναν να καταρρεύσεις τώρα σου μοιάζουν διαχειρίσιμα. Οι άνθρωποι που κάποτε σε έριχναν τώρα δεν μπορούν να διαπεράσουν τη νέα σου δόνηση. Δεν έγινε επειδή πολέμησες, έγινε επειδή εξελίχθηκες. Και κάπου εκεί συνειδητοποιείς ότι η πραγματικότητα δεν αλλάζει επειδή άλλαξες τις συνθήκες, αλλά επειδή άλλαξε ο πομπός. Αυτό που εκπέμπεις, η δόνηση που εκπέμπεις χωρίς να προσπαθείς. Και όταν η δόνηση αλλάζει χωρίς προσπάθεια, τότε η πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή από το να αναδιαμορφωθεί για να ταιριάξει με εσένα. Αυτό δεν είναι μαγεία. Είναι φυσική. Φυσική του συντονισμού. Φυσική της παρουσίας. Φυσική ενός ανθρώπου που έπαψε να ζει στη παλιά του χρονογραμμή και διάλεξε συνειδητά να κατοικήσει σε μία νέα. Το μόνο που μένει τώρα είναι να μάθεις να ζεις εκεί. Σύντομα έρχεται η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι η μεγαλύτερη παγίδα της αλλαγής δεν είναι ούτε ο φόβος, ούτε οι συνήθειες, ούτε τα τραύματα, είναι η πολυπλοκότητα. Η ανάγκη του νου να κάνει τα πάντα δύσκολα για να νιώσει ασφαλής. Ο νου σου θέλει βήματα, λίστες, κανόνες, τελετές, τεχνικές μιας ώρας, προγράμματα 30 ημερών. Όχι επειδή τα χρειάζεσαι όλα αυτά, αλλά επειδή η πολυπλοκότητα δίνει την ψευδαίσθηση ότι προετοιμάζεσαι, ότι κάτι κάνεις, ότι η αλλαγή είναι μια μεγάλη επιχείρηση που χρειάζεται οργάνωση, αλλά η ψυχή σου δεν λειτουργεί με πολυπλοκότητα, λειτουργεί με αλήθεια. Και η αλήθεια είναι απλή. Η πιο γρήγορη, η πιο καθαρή, η πιο ισχυρή μεταμόρφωση δεν έρχεται όταν δουλεύεις πάνω στον εαυτό σου, αλλά όταν επιτρέπεις στον εαυτό σου να γίνει αυτό που βαθιά γνωρίζει ότι μπορεί να είναι. Και εδώ βρίσκεται το μεγάλο μυστικό. Η απλότητα είναι πιο τρομακτική από την δυσκολία, γιατί όταν η αλλαγή είναι απλή, δεν έχεις πια δικαιολογία να περιμένεις. Αν η αλλαγή χρειάζεται χρόνια, μπορείς να πεις «θα το δω αργότερα». Αν χρειάζεται κόπο, μπορείς να πεις «δεν είμαι έτοιμος». Αν χρειάζεται χρόνο, μπορείς να πεις «δεν είναι η στιγμή». Αλλά όταν η αλλαγή μπορεί να γίνει τώρα, μέσα σε μια αναπνοή, τότε μένει μόνο ένα ερώτημα. Θέλεις τα αλήθεια? Αυτή η απλότητα τρομάζει, γιατί σε φέρνει αντιμέτωπο με τη δύναμή σου.
Δεν μπορείς να κρυφτείς πίσω από την αναβολή, ούτε πίσω από τη δυσκολία, ούτε πίσω από την αίσθηση ότι δεν ξέρω πώς. Ξέρεις. Το σώμα σου ξέρει, η καρδιά σου ξέρει, το πεδίο γύρω σου ξέρει. Το μόνο που χρειάζεται είναι μία στιγμή καθαρής πρόθεσης και μία απόφαση. Από εδώ και πέρα ευθυγραμμίζομαι. Και εκεί, σε αυτό το σημείο, κάτι ακόμα βαθύτερο ενεργοποιείται. Η κβαντική συνήθεια, όχι η συνήθεια της επανάληψης, αλλά η συνήθεια της παρουσίας. Δηλαδή, το να θυμάσαι ποιος θέλεις να είσαι πριν αντιδράσεις, το να επιστρέφεις στον εαυτό σου πριν επιστρέψεις στο παλιό σου μοτίβο, το να αναπνέεις πριν κρίνεις, το να νιώθεις πριν φοβηθείς, το να συντονίζεσαι πριν παραδοθείς στο χάος. Όταν το κάνεις αυτό αρκετές φορές, όχι τέλεια, ούτε συνέχεια, αλλά συνειδητά, τότε δεν χρειάζεται να σπρώχνεις πια τον εαυτό σου προς τη νέα εκδοχή του, πηγαίνεις μόνος σου, φυσικά, χωρίς βία, χωρίς μάχη, χωρίς αντίσταση. Γιατί η δόνηση του νέου σου εαυτού γίνεται πιο οικία από τη δόνηση του παλιού. Και τότε η αλλαγή πάβει να είναι κάτι που κάνεις. Γίνεται κάτι που είσαι. Δεν είσαι πια ένας άνθρωπος που προσπαθεί να αλλάξει. Είσαι ένας άνθρωπος που αλλάζει απλά επειδή το να μένει ο ίδιος πονάει περισσότερο από το να μεταμορφώνεται. Η ευθυγράμμιση γίνεται πιο φυσική από την αμφιβολία. Η καρδιά γίνεται πιο δυνατή από τον φόβο. Η παρουσία γίνεται πιο σταθερή από το παρελθόν. Και κάπου εκεί, στο πιο αθόρυβο σημείο της ύπαρξης, γεννιέται η νέα πραγματικότητα. Όχι στο κάποτε, όχι στο όταν είμαι έτοιμος, αλλά στο τώρα, στο απλό, καθαρό, αβίαστο τώρα. Και τώρα πάρε μια στιγμή για σένα. Μια στιγμή χωρίς σκέψεις, χωρίς στόχους, χωρίς πίεση. Απλώς άκουσε την αναπνοή σου. Αυτή η απλή κίνηση, αυτή η μικρή παύση είναι ήδη η αρχή της αλλαγής. Γιατί δεν χρειάζεται να τρέχεις για να μεταμορφωθείς. Χρειάζεται μόνο να θυμηθείς ποιος μπορείς να είσαι όταν σταματήσεις να φοβάσαι το φως μέσα σου. Ο χρόνος θα συνεχίσει να κυλά, είτε δράσεις είτε όχι. Αλλά εσύ μπορείς να επιλέξεις ποιον άνθρωπο θα πάρει μαζί του, τον άνθρωπο που περιμένει ή τον άνθρωπο που επιτέλους αναπνέει τον εαυτό του στο τώρα. Αν κάτι μέσα σου άγγιξε ελαφρά, αν μια μικρή σπίθα ξύπνησε, μην την αγνοήσεις. Οι μεγάλες αλλαγές γεννιούνται από στιγμές σαν αυτή, από ένα δευτερόλεπτο καθαρής πρόθεσης, από μια ανάσα που λες «Εδώ είμαι, αλλάζω». Γιατί στο τέλος η πραγματικότητα δεν αλλάζει όταν την παρακαλάς, αλλά όταν αρχίζεις να εκπέμπεις το ποιος πραγματικά είσαι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.